Κύριος Παναγιώτης Κόνσουλας, υποψήφιος δήμαρχος με τη Δημοτική Παράταξη Βύρωνας Καθαρή Επιλογή, είναι υποψήφιος που έχει την υποστήριξη του ΠΑΣΟΚ, είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή, τον καλωσορίζουμε στην εκπομπή. Καλή σας μέρα, κύριε Κόνσουλα. Καλή σας μέρα, να είστε καλά. Λοιπόν, ο Βύρωνας, ιδιαίτερος δήμος, το είπαμε και στον πρόλογο, γιατί πέρα από το γεγονός ότι βρίσκεται δίπλα είναι στον ημιτό, Βέβαια, είναι στους πρόποδες του ημιτού. Είναι ένας δήμος με, πώς θα το πω τώρα, λαϊκή βάση και έντονη πολιτιστική παράδοση. Καλά δεν το λέω? Απολύτως σωστά το λέτε. Είναι ένας δήμος με περίπου 150.000 κόσμο πλέον. Είναι ένας δήμος στις παρυφές του ημιτού. Είναι ένας δήμος με έντονη πολιτιστική παράδοση και με μικρασιατικές ρίζες. Βέβαια. Με ανθρώπους που στήσανε το Βύρωνα από το 0 μετά τη μικρασιατική καταστροφή, οι πρόσφυγες που ήρθαν και εγκαταστάθηκαν εδώ στην περιοχή, οι οποίοι ανέπτυξαν την πόλη και την έφεραν σε επίπεδα που σήμερα, ας πούμε, θα ζήλευε ο κάθε δημότης από τους γειτονικούς όμορους δήμους. Άρα είστε ικανοποιημένος εσείς από την έως τώρα διαχείριση στο Δήμο, αφού τον ζηλεύει κάθε δημότης όμορου Δήμου? Κοιτάξτε να δείτε, έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά η πόλη μας. Όπως είπατε πολύ σωστά, έχει τη δυνατότητα να ζει κάποιος και να είναι πολύ κοντά στο κέντρο της Αθήνας, αλλά ταυτόχρονα σε 2 λεπτά να βρίσκεται και στον ορεινό όγκο του ημιτού. Ακριβώς. Στον ημιτό, για τον οποίο δώσαμε πολλές μάχες τα τελευταία χρόνια. Πρώτον, γιατί είχαμε ζητήματα με τη Δυτική Περιφερειακή, όπου ένας πολύ μεγάλος κόμβος θα ήταν στα σχέδια να κατασκευαστεί και οπωσδήποτε θα δημιουργούσε μεγάλο φόρτο διελεύσεων οχημάτων. Αυτό έχει αποτραπεί προς το παρόν. Εξετάζονται άλλα σενάρια για υπογειοποίηση μεγάλου τμήματος της Δυτικής Περιφερειακής και είμαστε επίποδος να αντιμετωπίσουμε κάθε επικίνδυνο σενάριο που θα δημιουργούσε μεγάλη συμφόρηση κυκλοφοριακή μες στην πόλη μας. Παράλληλα, δόθηκαν μάχες για την μη οικοδόμηση του ημιτού, έτσι, γιατί σε λίγο θα φτάνουν τα κτίρια να χτίζονται πάνω στην κορυφή. Όταν πριν από 1-1,5 χρόνο το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας μέσα στα στρατόπεδα Σακέτα προσπάθησε να οικοδομήσει ξενώνες για τους αξιωματικούς του στρατού, το οποίο θα ήταν εγκληματικό, έτσι, όταν, ας πούμε, συζητάμε για το προεδρικό διάταγμα για την απόλυτη προστασία του ημιτού και όταν έχουμε κάνει πάρα πολλά αιτήματα για να κηρυχθεί εθνικός δημός όγκος ορεινός του ημιτού. Την ίδια ώρα το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας κατασκεύασε πριν από 1,5 χρόνο ξενοδοχείο μέσα στον ημιτό. Αυτό απαιτεί με την προσφυγή που κάναμε εμείς. Κύριε Κόνσουλα, θέλω να μου πείτε ένα πράγμα, ένα όμως, όχι 5, ούτε 2 καν, που θα κάνετε εφόσον εκλεγείτε δήμαρχος. Κοιτάξτε, αυτό που ήδη έχω κάνει είναι ότι με τη διεκδίκηση εδώ και 2 χρόνια απέναντι στον προηγούμενο Υπουργό Πεχοδέ, τον κύριο Σουφλιά, και τον προηγούμενο πρόεδρο της Αττικό Μετρό, αλλά και σήμερα με τον Υφυπουργό τον κύριο Γιάννη Μαγκριώτη και τον τωρινό πρόεδρο τον κύριο Τσίτουρα, πετύχαμε, αφού διεκδικήσαμε έντονα, με έντονη διαβούλευση και προτάσεις συγκεκριμένες, την ένταξη του μετρό, της γραμμής 4, η οποία επαναχαράσσεται, θα δημοπρατηθεί μέσα στο 2011 και θα έρθει στο Βύρωνα με 3 καινούριους σταθμούς. Αυτό είναι ένα όνειρο ζωής. Ήταν κάτι το οποίο οραματιστήκαμε μαζί με τους επιστημονικούς συνεργάτες μας εδώ και 2-2,5 χρόνια και το είχαμε ξεκινήσει σαν σκέψη από το 2002 και τώρα επιτέλους πραγματοποιείται. Ξέρετε, κύριε Κόνσουλα, γιατί επιμένει ο Χρήστος και εμείς είμαστε αποφασισμένοι να επιμείνουμε σε αυτό το θέμα με όλους τους συνομιλητές μας, όχι μόνο στο Βύρωνα, με όσους διεκδικούν την ψήφο των δημοτών. Θέλουμε από όλους μία συγκεκριμένη δέσμευση, γιατί συνήθως οι υποψήφοι χάνονται στη μετάφραση. Λένε το ένα, το άλλο, το τρίτο, το τέταρτο και ξεχνάει ο κόσμος. Να δείτε. Η θετική δράση η οποία έχουμε δώσει πολύ μεγάλο βάρος είναι αυτό που σας είπα με την ένταξη του μετρό και της γραμμής 4 στο Βύρωνα, πράγμα το οποίο δεσμεύτηκε το Υπουργείο να προχωρήσει στην υλοποίηση, δεσμεύτηκε η Αττικό Μετρό την περασμένη εβδομάδα, προχωράει η δημοπράτηση μέσα στο 2011. Όμως, επειδή έχετε απόλυτα δίκιο, αυτό που είναι το κεντρικό μας μήνυμα, αυτό που πραγματικά θέλουμε να αλλάξουμε στο Βύρωνα, είναι το τέλος του δημαρχοκεντρικού μοντέλου. Δηλαδή επιλέγουμε τη συμμετοχή και τη συνεργασία όλου του κόσμου με τη λήψη των αποφάσεων με αυξημένη πλειοψηφία μέσα σε ένα δημοκρατικό δημοτικό συμβούλιο. Θέλουμε να θεσπίσουμε το συμμετοχικό προϋπολογισμό μέσα από τις επιτροπές γειτονιάς που ποτέ δεν λειτουργήσαν στην πόλη μας.
Τώρα αυτά ακούγονται λίγο μαγικά. Δεν το λέω προς Θεού με καμία απαξιωτική διάθεση. Όχι, δεν είναι μαγικό. Είναι κάτι το οποίο πρέπει και επιβάλλεται να γίνει, διότι όλα στην πόλη μας γινόντουσαν με ένα αυστηρά δημαρχοκεντρικό μοντέλο, το οποίο είχε τις επιλογές αποκλειστικά ένας άνθρωπος, ο δήμαρχος. Τώρα εμείς προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα μοντέλο διακυβέρνησης του Δήμου, σύμφωνα και με τα πρότυπα του Καλλικράτη, όπου με ανοιχτές διαδικασίες, με συνεργασία όλων των δημοτικών παρατάξεων, ακόμα και όλης της αντιπολίτευσης και με συμμετοχή κυρίως των ενεργών πολιτών, θα βάλουμε τις βάσεις στο να δημιουργήσουμε ένα Δήμο πρότυπο, μια πόλη η οποία θα μπορεί να παίρνει τις αποφάσεις μόνη της μέσα από τις προτάσεις τις οποίες θα δίδονται από τους ίδιους τους δημότες. Κύριε Κόνσουλα, δεν ξεκίνησα τη συζήτησή μας τυχαία με το θέμα της πολιτιστικής παράδοσης του Δήμου Βύρωνα, την οποία και εσείς επισημάνατε. Ξεκίνησα τη συζήτηση από το θέμα αυτό επειδή σε ένα ογκοδέστατο folder, όπως λέμε σε άψογη νεοελληνική, μας έχει έρθει εδώ πέρα από το συνδυασμό σας και αφορά τις προεκλογικές σας εξαγγελίες και δεσμεύσεις, επικεντρώνεται και πάρα πολύ έντονα και υπογραμμισμένα και με κάθε τόνο στην μαύρη, όπως χαρακτηρίζεται, οικονομική διαχείριση του πνευματικού κέντρου του Δήμου Βύρωνα. Δηλαδή μιλάτε ουσιαστικά, αν κάνω λάθος διορθώστε με παρακαλώ, για οικονομικά σκάνδαλα που αφορούν στις πολιτιστικές εκδηλώσεις του Δήμου Βύρωνα. Ή κάνω λάθος? Κοιτάξτε, έχετε λάβει τα στοιχεία αυτά. Χαίρομαι που ήδη έχετε ξεκινήσει να τα μελετάτε. Εμείς θέλουμε να βάλουμε τέλος στην κακοδιαχείριση. Θέλουμε να ρίξουμε φως στα μαύρα ταμεία και στην εξολογιστική διαχείριση των διπλών βιβλίων που υπάρχουν ειδικά στο πνευματικό κέντρο και σε αυτό που λέμε θέατρο βράχων, το οποίο με μια κουβέντα θα σας πω το εξής, ότι οι εκδηλώσεις που γίνονται κάθε καλοκαίρι στο θέατρο βράχων ουσιαστικά δεν υπάρχουν επίσημα πουθενά. Δηλαδή γίνονται 30-35 συναυλίες από καλλιτέχνες κάθε καλοκαίρι στο θέατρο και αυτό επίσημα δεν υπάρχει πουθενά. Τι εννοείται δεν υπάρχει πουθενά? Δεν υπάρχουν περασμένα πουθενά σε επίσημα βιβλία του Πνευματικού Κέντρου τα στοιχεία αυτά που δίνουν τη δυνατότητα να διαπιστώσει κανείς ότι έγινε ένας τζίρος, να το πω. Δηλαδή κάποιος άλλος το διαπραγματεύεται εν κρυπτό ή κάτω από το τραπέζι και παίρνει τα λεφτά. Λοιπόν, για να είμαι πιο ξεκάθαρος, σύμφωνα και με τα στοιχεία που έχετε ήδη στα χέρια σας και χαίρομαι που θέτετε το θέμα αυτό, υπάρχουν επίσημα βιβλία του Πνευματικού Κέντρου που δείχνουν ότι ο ετήσιος τζίρος από τις συναυλίες δεν ξεπερνά τις 20 έως 40.000 ευρώ. Η πραγματικότητα και αυτή που τηρείται μέσα από τα μαύρα ταμεία τα οποία διαπιστώσαμε ότι υπάρχουν είναι περίπου 800.000 με 1 εκατομμύριο ευρώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Μα αυτό είναι θέμα εισαγγελέας αυτή η περίπτωση, έτσι? Ασφαλώς και θα παρέμβει εισαγγελέας. Δηλαδή δεν είναι πολιτικό θέμα αυτό. Εσείς τα έχετε θέσει αυτά τα στοιχεία υπόψη του εισαγγελέα? Αυτή τη στιγμή έχουν τεθεί τα στοιχεία σε όλες τις αρμόδιες αρχές και σε όλους αυτούς που πρέπει να επιληθούν της υπόθεσης, διότι πρέπει να μπει ένα τέλος στο θέμα της κακοδιαχείρισης και πρέπει να μπει ένα τέλος σε αυτό που λέγεται θεσμός του θεάτρου βράχων, όπου σας επαναλαμβάνω δεν υπάρχουν επίσημα στοιχεία. Γίνεται ένα φεστιβάλ με 35 συναυλίες, 35 εκδηλώσεις περίπου κάθε καλοκαίρι και αυτό δεν υπάρχει πουθενά. Πόσο καιρό τα έχετε θέσει σε αυτά τα στοιχεία? Απολύτως τίποτα. Τα έχετε θέσει προεκλογικώς αυτά τα στοιχεία ή εδώ και καιρό? Δηλαδή ενδιαφέρεστε εδώ και πολλούς μήνες για αυτό το μείζον ζήτημα έτσι όπως μας το παρουσιάζετε? Ακούστε. Εδώ και περίπου ένα χρόνο είχα ζητήσει οικονομικά στοιχεία επίσημα ως αξιωματική αντιπολίτευση από τη Δημοτική Αρχή τη σημερινή, τα οποία μετά από καθυστέρηση μηνών αναγκάστηκα να ζητήσω παρέμβαση της εισαγγελίας, δηλαδή πήρα εισαγγελική παραγγελία για να παραλάβω τα οικονομικά στοιχεία, τα επίσημα, αυτά δηλαδή που καταγράφονται επίσημα από το Δήμο, τα οποία το τραγελαφικό είναι ότι είναι χειρόγραφα, είναι δηλαδή με πρότυπα της δεκαετίας του 70, χειρόγραφο σύστημα, δεν υπάρχει μηχανογραφημένο, θεωρημένο διπλογραφικό σύστημα. Παρόλα αυτά, όταν κατάφερα να πάρω και τα μαύρα ταμεία, τα οποία τηρούνται με ευλάβεια μέσα στο πνευματικό κέντρο σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές και με τη σύγχρονη τεχνολογία και είναι μηχανογραφημένα, τα μαύρα ταμεία είναι μηχανογραφημένα, τα επίσημα είναι σε χειρόγραφο σύστημα, επαναλαμβάνω, τότε διαπίστωσα ότι υπάρχει μια τεράστια απόκληση, μια τεράστια διαφορά σε σχέση με την πραγματικότητα. Τι εννοείται μηχανογραφημένα μαύρα στοιχεία, δηλαδή? Ότι δεν έχουν περάσει, λέει, τα μαύρα μέσα στα κομπιούτερ και είναι. Τα μαύρα τα περνάς. Τα περνάς, ας πούμε, δεν θα έρθει. Σας λέω, το αστείο της υπόθεσης είναι αυτό. Δεν θα έρθει ο συνομιλητής μας τώρα να τα... Επειδή
Ναι, επειδή θα πρέπει να κλείσουμε. Εγώ, βέβαια, όλα αυτά θα τα θέσουμε και υπόψη του κυρίου Χαρδαλιά, με τον οποίο θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Εγώ όμως θα ήθελα να σας κάνω μία τελευταία, μη αυτοδιοικητική, αλλά αμιγώς πολιτική ερώτηση. Εσείς είστε ένας υποψήφιος επικεφαλής ενός συνδυασμού που υποστηρίζεται από το ΠΑΣΟΚ. Και μάλιστα και μια παράδοση στο Βύρωνα. Να ζητήσω να μας πείτε εάν και κατά πόσο συμμερίζεστε την άποψη ότι αυτές οι εκλογές, οι αυτοδιοικητικές, θα έχουν και ένα δημοψηφισματικό χαρακτήρα για το μνημόνιο. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς είμαστε μια δημοτική παράταξη η οποία το πρώτο μέλημά της είναι να αλλάξουμε κάποια πράγματα στο Βύρωνα. Θέλουμε να βάλουμε τέλος, όπως σας είπα, στην κακοδιαχείριση. Είμαστε χωρίς εξαρτήσεις από κόμματα και αυτό το τονίζω. Δεν υπάρχουν εξαρτήσεις σε εμάς. Δεν διαγεδευόμαστε από καμία. Αυτό τώρα, κοιτάξτε, εμένα δεν μου αρέσει που το ακούω, γιατί μου φαίνεται κάπως, επιτρέψτε μου κιόλας, υποκριτικό. Δηλαδή. Καθόλου υποκριτικό. Πώς δεν είναι υποκριτικό? Αγωνιζόμαστε για την πόλη μας. Δεν αγωνιζόμαστε. Μας υποστηρίζει το ΠΑΣΟΚ, αλλά το ίδιο λέει και ο κύριος Χαρδαλιάς. Ότι έχουμε την υποστήριξη μέσα, αλλά δεν έχουμε εξάρτηση. Ακούστε να δείτε. Αυτό που λέει ο κύριος Χαρδαλιάς, αυτό είναι το άκρος υποκριτικό, διότι είναι στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας και απαρνείται, απαξιώνει αυτόν τον τίτλο κάθε φορά που κατεβαίνει στις εκλογές. Εσείς δεν είστε μέλος του ΠΑΣΟΚ? Της Νέας Δημοκρατίας στο Βύρωνα. Εσείς δεν είστε μέλος του ΠΑΣΟΚ? Βεβαίως. Άρα... Θα απαντήσει όμως και ο κύριος Χαρδαλιάς. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ μέλους και στελέχους? Ποιος είναι υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας στο Βύρωνα, αν δεν είναι αυτός. Εσείς είστε λοιπόν υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ? Γι' αυτό σας λέω, εγώ αυτό που πρεσβεύω αυτή τη στιγμή είναι μια προσπάθεια μέσα από μια δημοτική παράταξη η οποία αποτελείται από στελέχη εδώ της περιοχής που ανήκουν σε όλο το πολιτικό φάσμα, και αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αλλάξουμε τα πράγματα. Να αλλάξουμε το δημαρχοκεντρικό μοντέλο, μακριά από εξαρτήσεις και από κόμματα, μακριά από μικροπολιτικές και μικροπαραταξιακές λογικές, και σίγουρα αυτό πιστεύω το έχουν καταλάβει οι δημότες, οι οποίοι θα δώσουν και το μήνυμα στις 7 Νοέμβρη. Εμείς εδώ στο Βύρωνα δεν ψηφίζουμε ούτε για πρωθυπουργό, ούτε για κυβέρνηση, ούτε για υπουργούς, ούτε για βουλευτές. Ψηφίζουμε για τους ικανούς ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να αλλάξουν τα πράγματα στη γειτονιά τους. Και αυτό είναι το μήνυμα που θέλω να περάσει στον κόσμο που ακούει, διότι βεβαίως και το μνημόνιο μας έχει φέρει σε μια απελπιστική κατάσταση σαν κοινωνία, βεβαίως και έχει πλήξει τους πάντες, βεβαίως και όλοι αυτή τη στιγμή υποφέρουν, όλα τα κοινωνικά στρώματα, αλλά εδώ πρέπει κάποιοι να διαχειριστούν και τα καθημερινά προβλήματα της πόλης. Μάλιστα. Λοιπόν, πολύ να σας ευχαριστήσουμε, κύριε Κόνσουλα. Καλή σας ημέρα.